Με τη βοήθεια του Θεού είμαστε και σήμερα εδώ με τη Σεμίρα που θα με βοηθήσει. Καλησπέρα σας. Για να μιλήσουμε για ορισμένα θέματα τα οποία απασχολούν όλους τους αγρότες και τις αγρότησες. Και ξεκινάμε με τα βιβλία. Η κυβέρνηση σκέφτηκε να σας κάνει λογιστές. Μα δεν είναι δυνατόν. Και καλά ένας αγρότης ο οποίος έχει μεγάλο κλήρο και μεγάλα εισόδημα και πολλά εισοδήματα. Οι μικροαγρότες τι τα θέλουν τα βιβλία. Να τα κάνουν τι. Μήπως πρέπει να γίνουν και εκείνοι λογιστές τώρα στα γράμματα ή έστω. Τα βιβλία η κυβέρνηση πρέπει να το ξανασκεφτεί. Δεν είναι δυνατόν. Δεν εξυπηρετούν σε τίποτα. Τώρα ένα άλλο θέμα. Το κόστος καλλιέργειας. Το κόστος παραγωγής είναι μεγάλο, ενώ το εισόδημα είναι μικρό. Ο αγρότης καλλιεργεί ένα προϊόν και τα φάρμακα, λιπάσματα και άλλα εφόδια έχουν ανέβει στο ρετυρέ, ενώ παραμένουν στο υπόγειο τα έσοδα που παίρνει από αυτό το προϊόν. Μήπως πρέπει εδώ η κυβέρνηση να λάβει κάποια μέτρα. Μήπως πρέπει εδώ η κυβέρνηση να φροντίσει το έσοδο του αγρότη να είναι μεγαλύτερο και το έξοδο μικρότερο. Μήπως πρέπει το ανσασέρ αυτό να μην πάει στο ρετυρέ και να μείνει κάπου στη μέση. Καλό θα είναι να σκύψουν εκεί απάνω. Και μην ξεχνάτε ένα πράγμα. Μην ξεχνάει κανείς τίποτα. Η κυβέρνηση να μην το ξεχάσει αυτό και να το ξέρει καλά η κυβέρνηση. Ότι η οικονομική ανάκαμψη θα έρθει μόνο από τη γη. Τίποτα άλλο. Να σκύψουν πάνω στη γη με αγάπη και φροντίδα και θα δείτε πώς θα γίνει η ανάκαμψη. Θα δείτε τι οικονομική ανάκαμψη θα έχουμε. Γιατί άμα παράγουμε προϊόντα και τα εξάγουμε, εισάγουμε συνάλλαγμα. Και άμα εισάγουμε συνάλλαγμα, οπωσδήποτε η οικονομία μας διορθώνεται. Αυτά μέχρι εδώ. Τώρα, για κάτι άλλο. Οι συντάξεις. Οι αγροτικές συντάξεις είναι στον πάτο. Είναι τέρμα κάτω-κάτω. Δεν υπάρχει πιο κάτω. Σχετικά με τις συντάξεις, τι έχετε να πείτε περί αυτού? Να σας πω το εξής, να σας πω περί μου το εξής. Στις συντάξεις πρέπει η κυβέρνηση να το ξαναδεί το πράγμα αυτό. Δεν μπορεί να παίρνει ένας αγρότης, μια αγρότησα 300 ευρώ, 330 και να μπορέσει να το βγάλει όλο το μήνα και να έχει να πληρώσει ρεύμα και όλα τα υπόλοιπα. Και δεν είναι μόνο οι συντάξεις, είναι και η ιατροφαρμακευτική περίπτωση. Είναι και η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Και αυτό πρέπει να το φροντίσει. Διότι για να πάει να πάρει φάρμακα σήμερα πρέπει να πληρώσει κάποια λεφτά και μετά να πάει να τα πάρει πίσω. Μα τα έχει τα λεφτά αυτά να τα πληρώσει. Αφού δεν έχει, τι να πληρώσει. Ας το δουν αυτό καλύτερα. Ας σκύψουν πάνω στον αγρότη. Μην τον αφήνουν τον αγρότη έτσι απροστάτευτο. Οπότε τι προτείνετε να συμβεί? Τι προτείνω. Προτείνω η αγροτική σύνταξη να πάει τουλάχιστον 600 ευρώ. Να έχει 600 ευρώ πλατφόρμα. Και από εκεί και πάνω, ανάλογα ο καθένας τι προσφέρει να πάρει. Αλλά η σύνταξη να είναι τουλάχιστον 600 ευρώ. Μέχρι εκεί τουλάχιστον. Τίποτα άλλο. Σε προηγούμενη εκπομπή μας είχατε πει ότι θα μπορέσετε να μας πείτε για τα ισοδύναμα και πώς να μην φορολογούνται τα χωράφια. Μάλιστα. Ναι, είναι γεγονός ότι είχα πει. Είμαι έτοιμος στο να το πω. Θέλω να πω στην κυβέρνηση ότι αντί να ψάχνουν και οι μεγάλοι εγκέφαλοι, οι οικονομικοί εγκέφαλοι του Υπουργείου Οικονομικών, αντί να ψάχνουν να βρίσκουν συνταξιούχους, μισθοσυντήρητους αγρότες που είναι εύκολοι, να ψάξουν και παραπέρα. Να ανοίξουν το μυαλό τους και λίγο παραπέρα. Μια πρόταση δική μου είναι η εξής. Στην Ελλάδα υπάρχουν πάρα πολλοί οίκοι ανοχής. 1000 το λιγότερο. Ας πάρουμε σαν υπόθεση εργασίας 1000. Ο κάθε οίκος ανοχής μέσα η ιερόδουλος την ημέρα παίρνει περίπου 30 πελάτες. Εάν πολλαπλασιάσουμε το 30 επί 30 ευρώ που δίνει ο κάθε πελάτης, μας δίνει ένα ποσό χ. Αν πάνω εκεί βάλουμε και το 23% το ΦΠΑ, έχουμε ένα ποσό ακόμα. Άρα λοιπόν, εάν το κράτος επιβάλλει
στις ιερόδουλες να κόβουν απόδειξη παροχής υπηρεσιών στους πελάτες που παίρνουν και πάνω στην απόδειξη αυτή βάλουν και το 23% το ΦΠΑ, τότε θα έχουμε ένα μεγάλο εισόδημα. Υπάρχει μια μεγάλη δεξαμενή που μπορούμε να αντλήσουμε πολλά εισοδήματα. Και όχι μόνο εκεί, δεν σταματώ εκεί. Πάω και παρακάτω. Στα μαγαζιά, τα μπαρ, που υπάρχουν γυναίκες εκεί πέρα οι οποίες κάνουν παρέα στους πελάτες και τους κερνάνε ένα ποτό. Τι συμβαίνει εκεί? Μεγάλη φοροδιαφυγή. Παραγγέλνει ο πελάτης ένα ποτό, του κόβουν μια απόδειξη. Στο δεύτερο ποτό γιατί δεν κόβουν απόδειξη, αλλά το γράφουν σε ένα χαρτί. Όταν ο πελάτης πάει και πληρώνει τα λεφτά αυτά και φεύγει. Ενώ αν του κόψει μια απόδειξη και του βάλει πάνω και ΦΠΑ, θα έχει και ένα άλλο μεγάλο εισόδημα. Και άλλο ένα ακόμα. Εάν θα πάμε σε μια τράπεζα κάθε μέρα, σε όποια τράπεζα να πάμε, θα δούμε πολλές Βουλγάρες, Ρουμάνες, Αλβανίδες και πολλές αλλοδαπές. Αλλοδαπές, σε βάση περιπτώσει. Ναι, πολλές αλλοδαπές του Ανατολικού Μπλοκ. Λοιπόν, εκεί όλες αυτές στέλνουν χρήματα στην πατρίδα τους. Στέλνουν χρήματα στην πατρίδα τους. Αυτά τα χρήματα φεύγουν από την Ελλάδα. Πρέπει λοιπόν να μπει ένας όρος. Θα στείλεις χρήματα στην πατρίδα σου, θα δώσεις τόσα φόρο. Θα πληρώσεις τόσο για να στείλεις τόσα. Όπως κάνανε παλιά στη Σαουδική Αραβία. Όταν οι Έλληνες θέλουν να στείλουν χρήματα στην Ελλάδα, το κράτος εκεί τους έλεγε: Κύριε, θα στείλεις τόσα λεφτά, θα δώσεις και τόσα σε εμάς. Να πω και εκεί ένα άλλο ακόμα. Λοιπόν, και κάτι άλλο. Υπάρχουν πολλά ξενοδοχεία που δέχονται τα ζευγάρια τα παράνομα. Ακόμα και οι ιερόδουλες εκεί που είναι στο δρόμο παίρνουν τους πελάτες που πάνε στα ξενοδοχεία. Εκεί τα ξενοδοχεία να τους κόβουν απόδειξη και να πληρώνουν και ΦΠΑ. Γιατί όχι χέρι-χέρι τα λεφτά και παίρνουν πάνω πήγαινε στο δωμάτιο, κάνει δουλειά σου και φύγε. Να κόβουν και απόδειξη και να παίρνουν ΦΠΑ. Και από εκεί μπορεί να μαζέψουν πάρα πολλά λεφτά. Λοιπόν, αν τα συγκεντρώσουμε όλα αυτά τα ποσά, είναι μια μεγάλη δεξαμενή που μπορεί να πάρουμε, που μπορεί το κράτος να μαζέψει πολλά χρήματα και να πάψει να ασχολείται πώς θα φορολογήσει το κάθε μαδρί, την κάθε στάνη και το κάθε δέντρο και το κάθε χωράφι του αγρότη. Έλεος πια. Όχι πάνω στον αγρότη όλοι. Έλεος. Υπάρχουν και άλλοι τρόποι που μπορούμε να μαζέψουμε λεφτά. Γιατί δεν το κάνουμε. Δηλαδή μας λέτε να εστιάσει κάπου αλλού το κράτος. Βεβαίως, να εστιάσει κάπου αλλού το κράτος. Να κοιτάξουμε και κάτι παραπέρα. Όχι, μείναμε εκεί απάνω, βουτάμε τον αγρότη, πρέσα, βουτάμε τον αγρότη. Τι κάνουμε, τι έχει γίνει, δηλαδή σήμερα τι έχει γίνει στην Ελλάδα. Στην Ελλάδα έχει γίνει το εξής. Ο Έλληνας με τη βοήθεια της κυβέρνησης τον έχει βάλει η Τρόικα στην πρέσα και τον στίβει. Δεν υπάρχει άλλο να βγάλουν. Όσο και να στύψουν άλλο, δεν μπορεί να βγάλει τίποτα άλλο. Δηλαδή, εσείς θεωρείτε από μεριά σας ότι ο αγρότης έχει αδικηθεί? Οπωσδήποτε έχει αδικηθεί. Ο αγρότης έχει αδικηθεί πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Και αδικείται ακόμα. Όχι αδικηθεί, και αδικείται ακόμα. Διότι τα προϊόντα δεν έχουν τιμή. Και όσα πουλιώνται ακόμα είναι απλήρωτα. Είναι απλήρωτοι οι αγρότες ακόμα. Τέλος πάντων. Θα ήθελα η κυβέρνηση να σκύψει πάνω σε αυτό το πράγμα και να μην φορολογήσει τους αγρότες, να μην φορολογήσει τα χωράφια, να μην βάλει χαράτσι στα χωράφια και στις πλανές. Αυτό είναι ξεφτύλα. Καραξεφτύλα είναι αυτή. Ας φορολογήσει από εκεί. Ας πάρει τα λεφτά από αυτόν τον δρόμο. Τους δίνουν έναν δρόμο να το διαβούν και να πάρουν λεφτά. Από εκεί θα αντλήσουν πάρα πολλά λεφτά. Αυτό. Δηλαδή οι αγρότες πιστεύετε ότι είναι μια πολύ μεγάλη δύναμη εδώ στην Ελλάδα? Οπωσδήποτε. Οι αγρότες είναι πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Άλλωστε το 28% είναι επίσημα δηλωμένοι αγρότες. Είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Πολύ μεγάλο κομμάτι στην Ελλάδα. Και όχι μόνο αυτό, οι έχοντες σχέση με τον αγροτικό χώρο φτάνουν το 70%. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι δεν είναι αγρότες στο επάγγελμα, αλλά έχουν αγροτική γη, χωράφια, δέντρα, ελιές και οπωσδήποτε έχουν σχέση, έχουν και αυτοί συμφέρον στον αγροτικό χώρο. Θα θέλαμε να σας ρωτήσουμε το τι μπορεί να συμβεί. Γιατί μετά την πρώτη εκπομπή που κάνατε, λάβαμε πολλά τηλεφωνήματα και πολλά email από διάφορους αγρότες. Και μας ρωτούσαν τι ακριβώς θα μπορούσε να γίνει για όλη αυτή την κατάσταση που συμβαίνει. Μάλιστα. Είναι καλή η ερώτηση που κάνατε. Κάτι που παράλειψα εγώ να πω. Πράγματι μας έχουν πάρει πολλοί αγρότες και μας παροτρύνουν
να γίνει μια αγροτική κίνηση. Ένα αγροτικό κόμμα. Μετά από πολλή σκέψη και μετά από μεγάλη συζήτηση με ορισμένους ανθρώπους άλλους, οι οποίοι γνωρίζουν καλά τα αγροτικά θέματα και είναι μέσα στο χώρο, αποφασίσαμε, μαζευτήκαμε εμείς μια προσωρινή διοικούσα επιτροπή για να ετοιμάσουμε το αγροτικό κόμμα. Πήραμε την εφημερίδα της κυβερνήσεως, ενημερωθήκαμε τι χρειάζεται και τώρα είμαστε στο στάδιο που πρέπει να μαζέψουμε 200 υπογραφές για να καταθέσουμε στο πρωτοδικείο. Δηλαδή υπάρχει χώρος για ένα αγροτικό κόμμα? Οπωσδήποτε υπάρχει χώρος. Χώρο για ένα αγροτικό κόμμα υπάρχει. Δεδομένου ότι οι εγγεγραμμένοι επίσημα αγρότες στην Ελλάδα είναι το 28% του πληθυσμού. Λοιπόν, αυτό το 28%, εάν οι αγρότες το στηρίξουν, ας μην είναι 28, ας είναι 10, ας είναι 8. Θα είναι το πολιτικό βαρόμετρο. Και με δεδομένο το γεγονός ότι σε λίγο καιρό έχουμε τις ευρωεκλογές, πρέπει να ενωθούμε και να στηρίξουμε αυτό το χώρο. Να στηρίξουμε αυτό το κόμμα, να μπορέσει να βγάλει όσο περισσότερους μπορούς αγρότες να μπουν στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για να αγωνιστούν και να υπερασπιστούν τα δικαιώματα τα δικά μας. Τι κάνουν οι εταίροι μας? Μας μιλάνε για την ΚΑΠ. Κάθε τόσο λέει αναθεώρηση της αγροτικής πολιτικής. Αναθεώρηση της αγροτικής πολιτικής. Τι γίνεται τότε? Η ΚΑΠ είναι μία πίτα την οποία την κόβουν σε κομμάτια οι εταίροι μας όπως εκείνη τους συμφέρει. Αφήνοντας πάντα το μικρό κομματάκι της Ελλάδος. Κάθε φορά που κόβεται και μικρότερο κομμάτι. Και μικρότερο. Δεν υπάρχει ένας εκεί πέρα να μιλήσει και να πει: ρε παιδιά, με αδικείτε εμένα. Γιατί το κάνετε αυτό το πράγμα? Δώστε μου και εμένα αυτό που μου χρειάζεται. Και πάνω σε αυτό έχω ένα γεγονός το οποίο μου συνέβη εμένα. Το έζησα στο Στρασβούργο το 1987. Το 1987 ήμουν εγώ και κάτι άλλοι, είμαστε καλεσμένοι του Ευρωβουλευτή τότε, του Γιάννη του Μπούντου. Πήγαμε λοιπόν στο Στρασβούργο, πήγαμε στο Ευρωκοινοβούλιο. Όταν πήγαμε μέσα μας δώσαν ένα πραγματάκι σαν αυτό το κομπιούτερ της τηλεόρασης. Απάνω αυτό είχε 2 ακουστικά και ένα που το έβαζε στο 7, τη βελόνα στο 7 και άκουγες αυτόματη μετάφραση στα ελληνικά. Ξεκίνησε λοιπόν η συνεδρίαση και ο πρόεδρος έδωσε τον λόγο σε έναν ευρωβουλευτή Γερμανό της ομάδας των Πρασίνων. Ήταν στην ομάδα των Πρασίνων αυτός. Εκείνη την εποχή η Τουρκία είχε κάνει πρόταση για να μπει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Και εκείνη την εποχή στην Τουρκία είχαν συλλάβει και είχαν βάλει στη φυλακή 2 βουλευτές κομμουνιστές Τούρκους. Άρχισε λοιπόν ο ευρωβουλευτής αυτός και είπε πολλά. Εν τω μεταξύ, όσο μίλαγε, πάνω από τον πρόεδρο υπήρχε ένα ρολόι που τα 3 λεπτά που του είχε δώσει σιγά σιγά εξαντλούταν. Όταν τελείωσε και άρχισε να μιλάει, βγήκε ένα αστεράκι. Δεύτερο αστεράκι, τρίτο αστεράκι, σταμάτησε να μιλάει, δεν ακουγόταν. Τι γίνεται εκεί πέρα λοιπόν? Όταν τελείωσε, πριν τελειώσει, λέει και εν πάση περιπτώσει η Τουρκία για να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να γίνει δημοκρατική χώρα. Και σαν απόδειξη αυτό να αποφυλακίσει αμέσως τους 2 κομμουνιστές βουλευτές. Και σταμάτησε εκεί. Ούτε για Κύπρο είπε τίποτα, ούτε για τίποτα άλλο. Όταν ο Προεδρεύων εκεί πέρα ζήτησε από τους ευρωβουλευτές, όλους τους ευρωβουλευτές, αν έχει κάποιος μια απάντηση να έχει κάτι για ερώτηση, κανένας δεν μίλησε. Και κανένας Έλληνας δεν μίλησε. Κανένας Έλληνας δεν μίλησε και δεν είπε τίποτα. Κάποια στιγμή λοιπόν είπε μεσαίες ζουρναλείς, οι κύριοι δημοσιογράφοι και οι υπόλοιποι, σηκώθηκαν και το χέρμα πάνω και λέω: κύριε, είμαι από την Ελλάδα και θα ήθελα να ρωτήσω τον κύριο. Είχε ένα όνομα περίεργο, ένα Φάχο, κάπως έτσι λεγότανε. Τον ακούσαμε να μας λέει για την Τουρκία, για να γίνει μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης πρέπει να γίνει δημοκρατική χώρα και σαν απόδειξη να αποφυλακίσει αμέσως τους 2 Τούρκους κομμουνιστές βουλευτές. Δεν τον ακούσαμε να πει τίποτα για την Κύπρο, που έχει πατήσει με την πόρτα της στη μισή Κύπρο, μια χώρα που είναι στον ΟΗΕ. Λοιπόν, τίποτα δεν το ακούσαμε να πει.
Παρακαλώ μια απάντηση θα ήθελα γι' αυτό. Πράγματι, ο προεδρεύων του έδωσε και άλλο χρόνο και λέει σε ευχαριστώ για την ερώτηση που μου έκανες, γιατί έτσι μου έδωσε την ευκαιρία να πάρω και άλλο χρόνο. Και βέβαια ήταν σωστό αυτό, λέει, έπρεπε να μιλήσω για την Κύπρο, αλλά δυστυχώς, επειδή ο χρόνος ήταν περιορισμένος, φρόντισα να μιλήσω με το πιο σημαντικότερο γεγονός. Έρχεται με πιάνει το καλαματιανό μου και σκόνημα πάνω και λέω: Μα τι μας λέει ο άνθρωπος, κύριε, λέω. Πιο σημαντικό γεγονός ήταν η αποφυλάκηση των 2 Τούρκων βουλευτών, κομμουνιστών από την Κύπρο. Εκεί έγινε τέλος πάντων ένα σώσα. Παραδέχτηκε ο άνθρωπος αυτός ότι έπρεπε να μιλήσει για την Κύπρο. Σταμάτησε η συνεδρίαση. Κάποια στιγμή βγήκαμε έξω γιατί είχε διάλειμμα και έξω στο διάλειμμα υπήρχε μπουφές. Πάω και εγώ παίρνω ένα πιατάκι εκεί πέρα και κάθισα να βάλω στο πιατάκι κατά πλαστικό από αυτά τα εδέσματα που είχε εκεί να πάμε. Έρχεται λοιπόν τότε ο Ευρωβουλευτής ο Γιάννης, ο οποίος μας είχε καλέσει τότε εκεί πέρα και μου λέει: Ρε, εσύ με ξεφτύγησες, τι είπες. Και δεν προλάβει να τελειώσει και έρχεται μια Ισπανίδα Ευρωβουλευτής και του λέει: Γιάννης, γιατί φωνάζεις, του λέει, γιατί μιλάς στον άνθρωπο έτσι. Εσύ που ήσουν, του λέει, και οι άλλοι δικοί σας, πού είσαστε εσείς οι Ευρωβουλευτές της Ελλάδος να σηκώσετε το αναστημά και να πείτε τι λέτε, ρε φίλε. Θέλω λοιπόν να πω το εξής. Έφερα αυτό το παράδειγμα. Γιατί άμα δεν υπάρχει ένας Έλληνας Ευρωβουλευτής που να γνωρίζει τα αγροτικά θέματα, δεν πρόκειται να γίνει τίποτα. Πάντα οι αγρότες θα είναι αδικημένοι. Πάντα η κοινή αγροτική πολιτική θα χωρίζεται, η πίτα αυτή θα χωρίζεται σε μικρότερο κομμάτι της Ελλάδος. Πρέπει λοιπόν οι Έλληνες αγρότες να κόψουμε τον εμφάλιο λόρο με τα κόμματα που στηρίζουμε μέχρι τώρα και να ξεκινήσουμε δικό μας κόμμα. Να βάλουμε όσο μπορούμε περισσότερους ευρωβουλευτές στην Ευρωβουλή και να αγωνιστούμε για τα δικαιώματά μας. Πρώτα εκεί και μετά εδώ. Πρώτα όμως από εκεί να ξεκινήσουμε. Εκεί να τους πούμε: Κύριοι, είμαστε και εμείς εδώ. Το λάδι μας το παίρνετε τσάμπα. Αυτό το πράσινο χρυσό το παίρνετε τσάμπα. Θα το πληρώσετε και θα πληρώσετε αυτά. Όχι, μας δίνουν 3,60 εκεί πέρα επιδοτήσεις και τίποτα άλλο, το παίρνετε δωρεάν το λάδι. Ούτε το λάδι, τα προϊόντα μας. Τα προϊόντα μας θα λάβουν κάποια τιμή. Να έχουν τη τιμή του πραγματική που τους αξίζει. Σύμφωνα με το κόστος παραγωγής να είναι και το εισόδημα. Όχι το κόστος παραγωγής να είναι το ερετηρέα και το εισόδημα να είναι το υπόγειο. Όχι. Έτσι λοιπόν χρειάζεται ένα αγροτικό κόμμα. Γι' αυτό, αγαπητοί ακρότες, θα ήθελα και εγώ και η Ειδικούσα Επιτροπή, η προσωρινή, να βάλετε τις υπογραφές σας και να στείλετε τις αιτήσεις σας, να στείλετε τις δηλώσεις σας. Έτσι, ούτως ώστε να μαζέψουμε 200 υπογραφές, που κοντά είμαστε, θα τις μαζέψουμε βέβαια, και να κάνουμε το δικό μας αγροτικό κόμμα. Το κόμμα εκείνο που θα μπορέσει να βάλει όσο μπορεί περισσότερους ευρωβουλευτές στην Ευρωβουλή για να αγωνιστεί για τα δικαιώματά μας, για τα δίκαια δικαιώματά μας. Αυτό για το κόμμα. Οπότε υπάρχει χώρος και με τη βοήθεια αρκετών αγροτών θα συμβεί αυτό. Πρέπει όμως να γίνει το εξής. Πρέπει οι αγρότες να κόψουν τον οφάλιο λόρο που τους συνδέει με το κόμμα που στηρίζουν σήμερα, μέχρι σήμερα. Όλοι ανήκουμε σε κάποιο κόμμα. Πρέπει να κόψουμε τον οφάλιο ρόλο και να σταθούμε και να συστρατευτούμε στο αγροτικό κόμμα, στους Έλληνες αγρότες. Οι Έλληνες αγρότες είναι καθοδόν, έρχονται. Ας τους στηρίξουμε. Ας στηρίξουμε, ας γίνουμε πιο πολλοί. Ο ένας, ο δύο, οι τρεις, οι πέντε, οι 10, οι 10 να γίνουν 20, 20%, οι 200, οι 2.000. Προς δικό τους όφελος. Και οπωσδήποτε για το δικό μας όφελος, τίποτα άλλο. Για να πάει η αγροτική σύλλαξη τουλάχιστον 600 ευρώ. Τελείωσε. Εκεί θα είναι το πάτωμα, 600 ευρώ. Και να πάει και να έχει ο αγρότης και η ιατροφαρμακευτική τελείωσε. Ρωτώ συγγνώμη για την ομιλία μου, αλλά. Ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Έτσι πράγμα. Για αυτόν τον λόγο. Για να μπορούμε να καλλιεργούμε και να εισπράττουμε. Όχι να καλλιεργούμε και να τα πετάμε στις χωματερές και να μένουμε στο χωράφι. Και να έρχεται ο έμπορας σου λέει: Το καρπούζι στο αγοράζει, το χωράφι σου κύριε τόσο. Θα σου πω εγώ πότε θα κόψεις και πόσα θα πάρεις και πότε θα τα πάρεις. Όχι. Γιατί τώρα θα μου τα πληρώσει, κύριε, τώρα θα τα κόψεις, τώρα θα μου τα πληρώσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είχαμε να λύσουμε αυτά τα θέματα και θα συνεχίσουμε να αναλύουμε και σε επόμενες εκπομπές.